Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα έχουμε στα χέρια μας το Mini 5 Pro, όπως και τις τελευταίες μέρες δηλαδή και στα τελευταία βίντεο. Στο συγκεκριμένο βίντεο θα μιλήσουμε για κάποιες λεπτομέρειες τις οποίες πρέπει να ξέρετε και θα σας βοηθήσουν για να πάρετε απόφαση σε περίπτωση που θέλετε να το αποκτήσετε, να είναι το πρώτο σας drone, για να πάτε στο συγκεκριμένο μοντέλο ή σε κάποιο άλλο, ή αν θα μπείτε σε διαδικασία αναβάθμισης από Mini 4 Pro ή από κάποιο παλαιότερο μοντέλο. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά να μιλήσουμε για αυτά τα θέματα. Πρώτη πληροφορία είναι ότι το DJI Mini 5 Pro έχει αισθητήρα μίας ίντσας, ο οποίος κάνει μεγάλη διαφορά στα νυχτερινά πλάνα αλλά και στα πλάνα χαμηλού φωτισμού. Θα δούμε αρκετές διαφορές σε σχέση με το Mini 4 Pro και φυσικά όσο συγκρίνουμε παλαιότερες γενιές drone ακόμα μεγαλύτερες. Ο αισθητήρας μίας ίντσας, να σας θυμίσω ότι είναι ίδιος με αυτόν του R3S και η απόδοσή του, όπως έχουμε δει και σε σχετικό βίντεο στο κανάλι, σε νυχτερινές λήψεις είναι πραγματικά καταπληκτική. Θεωρώ λοιπόν ότι ένα μεγάλο προτέρημα και κάτι που πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας για να μας βοηθήσει για την απόφασή μας πρέπει να είναι η ποιότητα της κάμερας. Και στο Mini 5 Pro η ποιότητα της κάμερας είναι πάρα πολύ καλή. Οι μπαταρίες του Mini 4 Pro είναι συμβατές με το Mini 5 Pro. Όμως το αντίθετο, δηλαδή οι μπαταρίες του Mini 5 Pro να δουλεύουν με το Mini 4 Pro δεν ισχύει. Άρα έχουμε συμβατότητα από παλαιά προς καινούρια, αλλά όχι από καινούρια προς παλαιά. Είναι κάτι το οποίο έχει γίνει πολύ μεγάλη συζήτηση, πραγματικά έχει παρασυζητηθεί, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, είναι το βάρος του Mini 5 Pro. Το Mini 5 Pro με τη δικιά του μπαταρία φυσικά είναι μετρημένο από πολλούς στα 253 γραμμάρια, κάποιοι άλλοι 252, ανάλογα με τη ζυγαριά που έχουν. Εγώ το μέτρησα 253, αλλά δεν έχω και την καλύτερη ζυγαριά. Το drone έρχεται με κατηγοριοποίηση C0. Αυτό δεν αλλάζει επειδή μετριέται 253 ή 252 γραμμάρια. Έχει περάσει η επιτροπή, του έχει δοθεί η κατηγοριοποίηση, το label C0 και αυτό δεν αλλάζει. Επίσης, σε αυτό το σημείο να σας αναφέρω ότι μετά από γρήγορη επικοινωνία που είχαμε την EASA υπάρχει ένα περιθώριο που δίνεται συν πλην 3%, στη συγκεκριμένη περίπτωση συν 3%, που μπορεί κάποιος κατασκευαστής να δηλώσει για να πάρει κατηγοριοποίηση το drone που κατασκευάζει C0. Άρα, σε περίπτωση και προφανώς έχει κάνει η DJI χρήση αυτού του κανονισμού ή αλλιώς παραθυράκι, όπως το ξέρουμε εμείς στην Ελλάδα, τότε ένα drone της κατηγορίας C0 για την περιοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης που επιτηρεί η EASA μπορεί να είναι μέχρι 257 γραμμάρια. Άρα σε αυτό το σημείο τελειώνει η συζήτηση για το βάρος. Το DJI Mini 4 Pro είναι ένα drone κατηγορίας C0. Αμέσως τώρα λοιπόν, αφού μιλήσαμε για το βάρος, θα αναφέρω και τη δυνατότητα, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ θετικό πράγμα, που έχει το DJI Mini 5 Pro να μετατραπεί από C0 σε C1. Με τη διαδικασία που είχαμε δείξει και παλαιότερα στο Mini 4 Pro, μπορούμε να μετατρέψουμε το C0 DJI Mini 5 Pro όπως έρχεται από το εργοστάσιο σε C1. Και οι λόγοι που θα θέλαμε να το κάνουμε αυτό είναι οι εξής. Πρώτον είναι ότι κάποιος μπορεί να έχει μπαταρία μεγάλη, την Plus δηλαδή, οπότε το drone πάει πάνω από 250 γραμμάρια, ξεφεύγει και από το περιθώριο του συν 3%, άρα εκεί πέρα πρέπει να πετάξει στην κατηγορία C1 και να έχουμε άδεια Α1, Α3. Και το δεύτερο και συνηθέστερο είναι ότι τα drone με κατηγορία C0 έχουν όριο ύψους τα 120 μέτρα από το σημείο απογείωσης. Σε αυτή την περίπτωση, για να αυξηθεί το όριο από το σημείο απογείωσης στα 500 μέτρα στην εφαρμογή επιμένω, γιατί ο κανονισμός δεν αλλάζει, ο κανονισμός λέει 120 μέτρα από την επιφάνεια του εδάφους για όλες τις κατηγορίες, τότε μπορούμε να το μετατρέψουμε από C0 σε C1 με μια πολύ απλή διαδικασία. Τα αυτοκόλλητα για C1 εμπεριέχονται μέσα στη συσκευασία και μας ανοίγει το όριο του ύψους των 500 μέτρων στην εφαρμογή αφού ολοκληρώσουμε τη διαδικασία. Επόμενο είναι η πτυτική ικανότητα του DJI Mini 5 Pro. Όπως και να έχει, το DJI Mini 5 Pro είναι ένα πολύ καλό mini drone με πολύ καλές πτυτικές ικανότητες, αλλά για περιοχές οι οποίες έχουν αέρα δεν ενδείκνυται και κυρίως στα νησιά μας, όπου όταν πιάνει αέρας ξεχνάει να σταματήσει, όχι ότι δεν πετάει, αλλά πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Άρα λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, εάν μένουμε σε ένα μέρος το οποίο έχει πολλούς αέριδες, τότε καλό θα ήταν να σκεφτούμε να πάμε σε ένα μοντέλο παραπάνω
π.χ. όπως είναι το Air, για να μην έχουμε θέματα καθόλου με τον αέρα. Προτιμήστε την Fly More Combo έκδοση του DJI Mini 5 Pro, και αυτό γιατί, όπως έχει δείξει και η εμπειρία του παρελθόντος, το μόνιμο πρόβλημα είναι η έλλειψη σε μπαταρίες. Άρα, εάν κάποιος, που εγώ το καταλαβαίνω και είναι λογικό, θέλει να εξοικονομήσει λίγα χρήματα κατά την αρχική αγορά του drone και να πάρει τη μικρή έκδοση με τη μία μπαταρία και να πει ότι αργότερα θα πάρω μία τις μπαταρίες και θα φτιάξω το Fly More Combo, να ξέρει ότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να αντιμετωπίσει δυσκολίες να βρει σε στόκ μπαταρίες. Οπότε, για να μην έχει αυτό το βραχνά πάνω από το κεφάλι του, καλό θα είναι να πάρει το Fly More Combo. Και σε αυτό το σημείο προτείνω ότι αν για τον ΑΒΓ λόγο δεν διαθέτει το budget για το Fly More Combo τη συγκεκριμένη στιγμή, είναι προτιμότερο να περιμένει 1-2 μήνες μέχρι να μαζέψει το budget για να αποκτήσει το Fly More Combo και να μην έχει θέματα και προβλήματα για να βρει εξτρά μπαταρίες. Γιατί, παιδιά, να σας πω την αλήθεια, με μία μπαταρία δεν κάνεις δουλειά, με 2 κάνεις. Στο DJI Mini 5 Pro έχει προσθεθεί το Free Panorama, το οποίο το είδαμε πρώτη φορά στο Air 3S, μετά στο Mavic 4 Pro και τώρα το βάλανε και στο DJI Mini 5 Pro. Το Free Panorama είναι ένα πάρα πολύ ωραίο mode που βγάζουμε πανοραμικές φωτογραφίες, αλλά ορίζουμε εμείς την αρχή και το τέλος, που σημαίνει ότι μπορούμε να βγάλουμε όσο μεγάλες πανοραμικές φωτογραφίες θέλουμε. Στο DJI Mini 5 Pro προσθέσανε επιτέλους, μετά από πάρα πολλές γενναίες Mini, και έλικες οι οποίοι αφαιρούνται όπως οι λάμπες στην μπαγιονέτα, ας πούμε, και όπως είναι στα μεγαλύτερα drones. Στο Air 3S και στο Mavic 4 Pro δεν έχουν πια βιδίτσες όπως είχε το Mini 4 Pro, το τελευταίο Mini drone το οποίο διέθετε έλικες με βίδες. Τώρα πλέον μπορούμε να βγάζουμε και να βάζουμε τους έλικες πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα σε περίπτωση κάποιου μικρού ατυχήματος. Σε αυτό το σημείο θα πω και 2 τελευταία πράγματα. Το ένα είναι το rotation του gimbal, το οποίο κάναμε και βίντεο και το δείξαμε. Είναι ένα πολύ εντυπωσιακό εφέ, αλλά όχι και απαραίτητο, θα έλεγα. Και τέλος, και πάρα πολύ σημαντικό, που και αυτό πρέπει να το έχετε στο μυαλό σας, είναι ότι το DJI Mini 5 Pro έρχεται με εσωτερική μνήμη 42 GB. Αυτό σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να προμηθευτείτε κάρτα μνήμης, αν και σας το προτείνω να προμηθευτείτε κάρτα μνήμης, γιατί έχει να κάνει με την ευκολία της μεταφοράς των αρχείων από το drone στον υπολογιστή. Δεν χρειάζεται να το συνδέουμε με καλώδια, να περιμένουμε κτλ. Βγάζουμε την κάρτα, τη βάζουμε, μεταφέρουμε και τέλος. Παρόλα αυτά όμως, εάν μας γεμίσει η κάρτα μνήμης, τότε ξέρουμε ότι έχουμε backup 42 GB για βίντεο και φωτογραφίες, έτσι ώστε να μην χάσουμε καμία στιγμή. Όλες αυτές τις πληροφορίες που αναφέραμε θεωρώ ότι θα σας βοηθήσουν να πάρετε την καλύτερη απόφαση για σας, για αυτό που κάνετε εσείς, και να προχωρήσετε ή όχι στην αγορά ή στην αναβάθμιση σε DJI Mini 5 Pro. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!